Θέλω να πω ότι την τελευταία φορά που πίναμε τον καφέ μας σου είπα κάτι, ότι όσο περνάει ο καιρός έχω αρχίσει και νιώθω πιο πλατωνικός. Ναι. Τελευταία ξαναδιάβαζα και την περίφημη 7η επιστολή. Ναι. Και δεν σου κρύβω ότι ένιωθα λίγο ότι εκεί πέρα ο Πλάτωνας ήταν σε μια κατάσταση σαν αυτή που βρισκόμαστε τώρα εμείς. Μια ανασκόπηση έτσι, πράγματα έτσι της ζωής του, των εμπειριών του, βέβαια σε σχέση με τη Σικελία και όλα αυτά. Αλλά είναι δύο πράγματα που με κάνουν να νιώθω πιο πλατωνικός ξαφνικά. Είναι ότι αυτό που σου έλεγα, ότι νιώθω ότι όλο αυτό το περίφημο Big Bang, το οποίο μέσα του έχει και την έννοια της συνείδησης. Ναι. Και ίσως το πιο σημαντικό πράγμα που αφορά στη συνείδηση είναι, νομίζω, η διάσταση της ηθικής. Εάν δει κανείς την πλατωνική θεώρηση, πέρα από το ότι η ιδέα του τραπεζιού είναι το τέλειο τραπέζι, αλλά το δει κανείς σε τέτοιες έννοιες, σε έννοιες ηθικής, στη διάσταση της ηθικής. Εκεί πραγματικά νιώθω ότι πραγματικά υπάρχει κάτι, υπάρχει μία, αν δεχτούμε μία ηθική δεοντολογική, υπάρχει πραγματικά ένας κανόνας, μια ιδέα της ηθικής, η οποία ενδεχομένως κάθε έλογο, ας το πούμε έτσι, τώρα κάνω μία υπόθεση έτσι, μια νοητική, ένα νοητικό πείραμα, ας πούμε, ενδεχομένως όπου υπάρχει λογικότητα υπάρχει ενδεχομένως και ηθική. Καλά, αυτό είναι μια υπόθεση εργασίας. Είναι μια υπόθεση εργασίας, ναι. Αλλά αν, ας πούμε, προσπαθήσει κανείς... Και συγγνώμη σε διακόπτω, ναι. Αυτό είναι το ένα κομμάτι που με κάνει να νιώθω λίγο πλατωνικός. Υπάρχει και ένα δεύτερο, αλλά ας συζητήσουμε πρώτα το πρώτο. Κοίτα, αν προσπαθήσει κανείς να ανιχνεύσει τι είναι το καινούριο που έφερε στη φιλοσοφική συζήτηση η σοκρατική πλατωνική προσέγγιση, είναι ακριβώς η μετατόπιση της θεματολογίας προς τα προβλήματα του πρακτικού βίου, δηλαδή προς την ηθική. Αυτό είναι το... Προς την ηθική, ναι. Δηλαδή, τι είναι ο άνθρωπος και πώς πρέπει να ζει ο άνθρωπος και ποιος είναι ο αγαθός βίος και η έννοια του αγαθού. Αυτή είναι η συνεισφορά. Εκεί υπάρχει μια πολύ ριζική στροφή. Πολύ ριζική, βέβαια. Διότι αν θέλεις να μιλήσεις με σύγχρονους όρους, η φιλοσοφία των Ιώνων έτσι, ήταν μια φιλοσοφία της φύσης, δηλαδή των ουρανών, σωστά, δηλαδή του σύμπαντος. Δηλαδή, ψάχνανε με τον δικό τους τρόπο, με τα μέσα της εποχής, ας πούμε, να βρούνε τους νόμους της φύσης και όλα αυτά τα πράγματα. Ήταν πιο πολύ προσανατολισμένος στο... Υπάρχει έννοια του Big Bang, δηλαδή πώς αρχίσαν τα πράγματα. Βέβαια. Ας πούμε, στον Αναξίμανδρο υπάρχει το φοβερό αυτό θέμα που θέτει, ότι η ζωή, ας πούμε, γεννήθηκε μέσα από το νερό και τη λάσπη, που είναι και αλήθεια. Που είναι και αλήθεια. Και το θέμα που τίθεται είναι πώς, ας πούμε, αυτός το φαντάστηκε αυτό το πράγμα. Είναι πολλά θέματα. Άρα, λοιπόν, μέχρι τότε το ζήτημα ήταν ο κόσμος, η φύση και ο άνθρωπος ως, ας πούμε, συστατικό του κόσμου και της φύσης. Και πώς οι νόμοι της φύσης, ας πούμε, διαποτίζουν την ανθρώπινη ζωή και πώς, ας πούμε, αυτή η αναγκαιότητα, αν το θέλεις, που και πάλι το λέω
ο Αναξίμανδρος, ας πούμε, ότι υπάρχει η αναγκαιότητα του χρόνου, υπάρχει η τάξη του χρόνου. Υπάρχουν όλα αυτά τα οποία γυρνάνε και ξαναγυρνάνε, υπάρχει αυτή η κυκλικότητα, αυτή η περιοδικότητα, που είναι θεμελιακές επιστημονικές έννοιες. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι τότε τους ενδιαφέραν αυτά και ας πούμε κοιτούσαν τον ουρανό. Και εκεί, ας πούμε, είναι το περίφημο ανέκδοτο που λένε για το Θαλή, ας πούμε, ότι ο Θαλής ο οποίος εσπούδαζε τα ουράνια και περπατούσε πάντα κοιτώντας τον ουρανό και δεν είδε ένα πηγάδι που και έπεσε μέσα στο πηγάδι. Αυτό φυσικά δεν συνέβη ποτέ. Αλλά είναι, σου δείχνει, ας πούμε, το πώς οι άνθρωποι της εποχής περιπέζανε αυτό το καινούριο πράγμα που λέγεται φιλοσοφία, το οποίο ήταν, ας πούμε, η μελέτη των ουρανών. Και εκεί τον πήρε και τον ίδιο τον Σωκράτη μπάλα, γιατί στις νεφέλες του ο Αριστοφάνης τον παρουσιάζει σαν να είναι εκφραστής αυτής της παλαιότερης φιλοσοφίας, της μετεωρολογίας, και είναι πάνω στα σύννεφα. Και τον ανεβάζει με το κοφίνι, ας πούμε, τον τραβάνε, ανεβαίνει εκεί πέρα και κοιτάει προς τις νεφέλες κτλ. Λοιπόν, αλλά στην πραγματικότητα με τον Σωκράτη έγινε αυτή η στροφή. Γιατί έγινε αυτή η στροφή? Γιατί υπήρχαν διάφορες σχολές, ας το πούμε έτσι, φυσικής φιλοσοφίας, διάφορες εκδοχές, τι είναι η φύση, πώς δουλεύει, ποια είναι τα βασικά της στοιχεία, ποια είναι η αρχή των πάντων και όλα αυτά. Και ο ένας έλεγε αυτό, ο άλλος έλεγε το άλλο. Δεν υπήρχε τρόπος προφανώς να τα ελέγξεις αυτά τα πράγματα, εμπειρικά, πειραματικά, οτιδήποτε. Και εκεί λοιπόν λέει ο Σωκράτης, εδώ καταλήγουμε, ας πούμε, σε ένα διέξοδο. Ένας λέει αυτό, ο άλλος λέει το άλλο. Πώς μπορώ εγώ να διαλέξω? Δηλαδή ποιος λέει την αλήθεια, εφόσον αυτά τα πράγματα για τα οποία μιλάνε είναι τόσο μακρινά. Άρα λοιπόν ας κάνουμε μια στροφή σε πράγματα τα οποία είναι κοντινά. Και τι είναι κοντινό? Κοντινό είναι ο άνθρωπος, ο κόσμος του, η πράξη του ανθρώπου, οι πράξεις του ανθρώπου. Και βέβαια μόλις το θέσεις έτσι το ζήτημα, δηλαδή κατεβάσεις το βλέμμα σου από τον ουρανό στη γη, και εστιάσεις τις πράξεις, ας πούμε, του ανθρώπου, αμέσως τίθεται το ζήτημα του καλού και του κακού, δηλαδή του ορθού και του λάθους, δηλαδή του δέοντος και του μη δέοντος. Προφανώς αυτή είναι η συζήτηση. Ή, ας πούμε, του αγαθού βίου ή του ορθού βίου, της ορθής συμπεριφοράς. Δεν είναι ωραίο ότι ακριβώς, αν δεις εδώ και την ιστορικότητα της εξέλιξης της φιλοσοφίας, έχει ακριβώς ακολουθεί μια τέτοια πορεία. Δηλαδή, αρχίζεις και αναρωτιέσαι αν το Big Bang, ας πούμε, το οποίο είναι το Big Bang του Αναξίμανδρου σε εκείνη την περίοδο, δημιουργεί ακριβώς μετά τα θέματα της συνείδησης, τα ανθρώπινα και όλα αυτά τα θέματα. Αυτός ο προβληματισμός, το τι είναι η φύση, ποιοι είναι οι νόμοι της φύσης, η ανάγκη, η αναγκαιότητα και όλα αυτά, οι περιοδικότητες και όλα αυτά, όλη αυτή η συζήτηση αυτονομήθηκε, δηλαδή έφυγε από τη φιλοσοφία σιγά σιγά. Από το 17ο αιώνα και μετά έγινε ένα άλλο κεφάλαιο του στοχασμού, δηλαδή, και αυτό είναι η επιστήμη, η φυσική επιστήμη, η επιστήμη όπως την καταλαβαίνουμε σήμερα. Και εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, αν, ας πούμε, υπάρχει κάποια διασύνδεση, μπορεί κανείς να κάνει μια διασύνδεση ακόμα ανάμεσα στους δύο αυτούς τομείς, ή έχουν πλέον χωριστεί τόσο δραστικά και δραματικά. Είναι οι δύο κόσμοι που έλεγε ο Σίπη Σνό, δηλαδή ο κόσμος των επιστημόνων και ο κόσμος, ας πούμε, των φιλοσόφων, και δεν υπάρχει πια επικοινωνία. Δηλαδή δεν υπάρχει κοινή γλώσσα, δεν υπάρχουν κοινά ενδιαφέροντα. Δηλαδή αν μπεις, ας πούμε, σε έναν φυσικό επιστήμονα, τι ήταν πριν από το Big Bang, ας πούμε, το Big Bang, θα σου πει, είναι μια ερώτηση που δεν με αφορά και δεν εμπίπτει στο δικό μου αντικείμενο. Εγώ μιλάω το τι συμβαίνει από τη στιγμή που έγινε το Big Bang και μετά. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας, τώρα τουλάχιστον, υπάρχει ένα πάρα πολύ αυστηρός διαχωρισμός
τον οποίο είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε πρέπει να τον λάβουμε υπόψη μας, διότι και η επιστήμη έχει προχωρήσει τόσο πολύ στις τεχνικές της, στις μεθόδους της, στη γλώσσα που χρησιμοποιεί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να την κατανοήσεις πλέον. Δηλαδή, πολύ εύκολα ανοίγουμε το στόμα μας και μιλάμε για τη θεωρία της σχετικότητας και λέμε όλα είναι σχετικά. Λοιπόν, τι θα πει αυτό, καταλαβαίνεις εσύ, ξέρουμε εμείς τι είναι η θεωρία της σχετικότητας. Και είναι τόσο εύκολο, ας πούμε, να πάρεις μια θεωρία της φυσικής, θεωρία της σχετικότητας ή τη θεωρία της εξελίξεως του Δαρβίνου και χράπη να την εφαρμόσεις, ας πούμε, στην κοινωνία, στη ζωή του ανθρώπου. Καθόλου εύκολο δεν είναι, καθόλου προφανές και καθόλου εύκολο. Και όμως το κάνανε από το 19ο αιώνα με τον πιο εύκολο τρόπο. Δηλαδή, ας πούμε, να σου πω ένα παράδειγμα. Πάνω από τον τάφο στην κηδεία, ας πούμε, του Μάρξ, ο Έγγελς λέει ότι ο Μάρξ ήταν ο Δαρβίνος της ιστορίας. Λοιπόν, αυτά, εντάξει, θα μου πεις είναι μια ρητορική κουβέντα αυτή, που θέλει να πει κάτι για τη σημασία του Μάρξ στο θέμα της ιστορικότητας και όλα αυτά. Όμως, είναι μια κουβέντα η οποία δεν έχει στήριγμα, δηλαδή είναι πολύ εύκολα βγαίνει από το στόμα σου, αλλά να την εξηγήσεις τι εννοεί και να την αποδείξεις αυτό το πράγμα, αν υποθέσουμε ότι καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό το πράγμα. Δηλαδή η εξέλιξη των ειδών είναι μια βιολογική θεωρία που έχει αποδειχθεί και τα λοιπά. Τώρα η ιστορική εξέλιξη είναι το ίδιο πράγμα, είναι το ίδιο πράγμα ή πρόκειται για δύο ενιακές, ας πούμε, περιοχές οι οποίες είναι εντελώς ξεχωριστές. Δηλαδή χρησιμοποιείς τον όρο εξέλιξη όσον αφορά την ιστορία, χρησιμοποιείς τον ίδιο, ακούγεται ο ίδιος όρος εξέλιξη όσον αφορά τη βιολογία και λες, λέμε το ίδιο πράγμα. Ή η σχετικότητα, δεν λέμε το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα και δεν είναι, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ένας ο οποίος δεν ξέρει πλέον φυσική είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή, μακάρι να ξέραμε, μακάρι να τη διαβάζαμε, μακάρι να τη μαθαίναμε, μακάρι να ήταν δυνατό και μαθηματικά μακάρι να διαβάζαμε ως φιλόσοφοι. Αλλά πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνεις αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν αυτοί οι παραλληλισμοί, δηλαδή παίρνεις μια ορολογία που σου ακούγεται έτσι ενδιαφέρουσα από την επιστήμη και την εφαρμόζεις, ας πούμε, στην ιστορία, στην κοινωνία κτλ. Είναι κατά τη γνώμη μου εξαιρετικά παρακινδυνευμένο. Ναι, αυτό είναι σωστό. Παρακινδυνευμένο. Αυτό το οποίο λέω όμως είναι ότι καλός ή κακός, βλέποντας μακροσκοπικά τι έχει συμβεί, δηλαδή χωρίς, δεν σημαίνει ότι όταν λέμε ότι βλέπουμε ότι η δημιουργία του κόσμου τελικά είχε ένα υλικό κομμάτι, ας το πούμε, και ένα κομμάτι συνειδησιακό, ανθρώπινο. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε και εμπειρικά. Έχει γίνει. Δηλαδή, άσχετα αν η μελέτη του κάθε ενός από αυτού μπορεί το ένα να εξηγείται περισσότερο μέσα από τη φυσική επιστήμη και το άλλο μέσα από τη φιλοσοφία. Εντάξει, σε ένα επίπεδο μπορεί να το πεις αυτό. Άρα, δηλαδή, εκεί το βλέπεις έτσι. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι αυτό έρχεται σε αντίθεση με την επιστήμη ή με τον τρόπο που λειτουργεί η επιστήμη, αλλά αυτό που βλέπω είναι ότι ναι, καλός ή κακός έτσι συνέβησαν τα πράγματα, και αν θες αυτό είναι κάτι εμπειρικό, ας πούμε, δηλαδή το βλέπουμε. Το ότι υπάρχει ένα υλικό, ας πούμε, το οποίο έχει συνείδηση έτσι, και μπορεί, ας πούμε, να στοχάζεται και να αναστοχάζεται, αυτό είναι μια εμπειρική, πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα που δεν αντίκειται στο άλλο. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι είναι διαζευτικά. Δεν είναι διαζευτικό. Αν θέλεις. Αλλά βλέποντας το, απλώς θέλω να σου πω από αυτή τη γενική σκοπιά, ας πούμε, έτσι, όταν βλέπεις ότι όλος αυτός ο κόσμος ενδεχομένως δημιουργεί και μια ελογικότητα, ας πούμε, η οποία έχω την εντύπωση ότι ναι, μέσα σε αυτή την ελογικότητα ενδεχομένως υπάρχει και το θέμα της ηθικής. Και άσχετα από το πώς το ψάχνουμε και μπορεί να πούμε το ένα ή το άλλο, υπάρχει όμως, είναι εκεί. Εντάξει, η ηθική είναι ένα παράρτημα
της λογικότητας, του λόγου. Είναι η εφαρμογή του λόγου στην πρακτική ζωή προφανώς. Και αυτό υπάρχει πέραν από το αν ενδεχομένως εμείς υπάρχουμε στον πλανήτη αυτό ή έτσι. Τη βλέπω αυτή τη συζήτηση λίγο αδιέξοδη, γιατί σου λέω δεν είμαστε φυσικοί, δεν είμαστε επιστήμονες, μπορούμε να πούμε με τα βεβαιότητες, ας πούμε, τι είναι η βιολογική εξέλιξη των ειδών, ας πούμε, παραδείγματος χάρη. Όπου εκεί όλα τα πάντα, ας πούμε, από ό,τι καταλαβαίνω, και μπορεί να μην καταλαβαίνω τίποτα, γίνονται μέσα από το τυχαίο, δηλαδή τα πηδήματα που οδηγούν, που τελικά στο λόγο είναι τυχαιότητες. Ναι, δεν ξέρω τι είναι το τυχαίο, όμως να σου πω κάτι, είναι τυχαίο ή πιθανό. Δεν μπορεί να το ξέρεις απριόρι αυτό, αν είναι πιθανό. Μα ούτε αυτοί το ξέρουν. Δηλαδή κάτι το οποίο δεν έχει γίνει ακόμα, μέσα στην εξέλιξη δεν έχει αναδυθεί, ας πούμε. Υπάρχουν αναδυόμενες πραγματικές. Νομίζω η συνείδηση είναι κάτι το αναδυόμενο, δηλαδή κάτι το οποίο δεν είναι προκαθορισμένο. Δηλαδή αν μελετήσει την κατάσταση της ύλης, άλλη μια έννοια που είναι προβληματική από τη σκοπιά της φυσικής σήμερα, γιατί η ύλη ισούται με ενέργεια, έτσι. Δεν είναι παλιότερα, ας πούμε, στο 19ο αιώνα, όταν μιλούσες για την ύλη, καταλάβαινες ένα σκληρό πράγμα το οποίο, το οποίο δεν λυγίζει, το οποίο δεν ήταν αυτό, ας πούμε, δεν υποχωρούσε όταν το ζούπαγες, το πίεζες ή οτιδήποτε, ας πούμε. Λοιπόν, δεν είναι αυτό πια η ύλη. Έτσι, η ύλη είναι ενέργεια και δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό πάλι, δηλαδή δεν ξέρω πώς το κατανοούσε ο Άινστάιν. Με όλα τα ερωτηματικά. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν εγώ λέω ότι αντί να προσπαθούμε να δείξουμε, ξέρω εγώ, στους επιστήμονες ή στους υλιστές όσοι υπάρχουν, ότι ξέρω εγώ, η συνείδηση ήταν μία εγγενής δυνατότητα της ύλης, έτσι. Αυτό δεν μπορεί να αποδειχθεί, έτσι. Σου λέω, διότι αυτοί από τη σκοπιά τους θα στο πούνε μέσω της τυχαιότητας. Αντί λοιπόν να κάνεις αυτή τη συζήτηση, έτσι, εγώ θα έλεγα, άστος να κάνουν τη δικιά τους δουλειά, τα πειράματά τους, τις τεχνικές τους νοημοσύνες, την προσπάθειά τους να αναγάγουν τα νοητικά φαινόμενα σε φυσικές, νευρικά, βιολογικά φαινόμενα, δεν ξέρω πώς θα το κάνουν. Άστος να το κάνουν. Σαν πρόγραμμα δουλειάς. Εκεί όμως θα σου πω κάτι. Το οποίο έχει παραγάγει κάποια αποτελέσματα. Ξέρω εγώ, αυτοματισμούς, ρομπότ, αυτόματα, κακό φασαρία. Δεν είναι κακά αυτά. Να έχεις ένα ρομπότ που λες, ας πούμε, κάνε μου αυτό και σου καθαρίζει. Απλώς αν κάνει τον άνθρωπο ρομπότ, τότε ισχύει αυτό που λέει ο Χούσερλ, ότι εκεί πλέον. Μα δεν είναι. Όταν να έχεις ένα ρομπότ στο σπίτι, το οποίο θα σου σφουγγαρίζει. Και να του λες, αυτό χρήσιμο. Και να του λες, να το βγάλεις το ρομπότ. Γεωργίτσα μου, σε παρακαλώ, Γεωργάκη μου ή Γιαννάκη μου, καθάρισε μου το σπίτι. Καλό είναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έχεις αναγάγει τον άνθρωπο σε ρομπότ. Έχεις ρομποτικοποιήσει, ας πούμε, την ανθρώπινη ζωή. Ναι, εντάξει, δεν σημαίνει το ίδιο αυτό το πράγμα. Εάν καταλαβαίνουμε ότι η τεχνολογική παραγωγή, τα τεχνολογικά επιτεύγματα είναι εργαλεία ναι, συμφωνώ, βέβαια, που κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Τότε όλη αυτή η φτηνή και εύκολη, ας πούμε, κατηγόρια εναντίον της τεχνολογίας, ότι κάνει τον άνθρωπο ρομπότ, ότι ξέρω εγώ, τον αποξενώνει από την ύπαρξή του, αυτές οι βλακίες οι οποίες έχουν. Όλα αυτά διαλύονται. Έτσι. Δεν σε φοβίζει η τεχνολογία εάν, επαναλαμβάνω, έχεις μία αντίληψη του ανθρώπου η οποία βασίζεται πάνω σε αξίες, σε ηθικές αξίες, στο λόγο. Και τώρα, πώς βγήκε, πώς αναδύθηκε αυτή η λογικότητα μέσα από την εξέλιξη της ύλης, εγώ ούτε το ξέρω, ούτε έχω τα προσόντα να το μελετήσω. Άστο να το μελετήσουν άλλοι, να μας πούνε κάτι το ενδιαφέρον, θα το ακούσω. Όμως έχει συμβεί. Αλλά αυτό το οποίο με ενδιαφέρει εμένα σήμερα, στην κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα,
έτσι, του ανθρωπίνου ζώου, έτσι, είναι ότι η λογικότητα είναι δεδομένη, ο στοχασμός, ο αναστοχασμός, η ηθική, η ενασχόληση, ας πούμε, με το καλό και το κακό, το αγαθό, τι είναι το αγαθό, όλα αυτά τα πράγματα είναι πραγματικότητες, οι οποίες έχουν τα τελευταία 2-3 χιλιάδες χρόνια, δεν ξέρω πόσα θα το ορίσει κανείς, σφραγίσει τον πολιτισμό, έτσι. Και σήμερα, μιλώντας για τον άνθρωπο, μελετώντας την ανθρώπινη ζωή, την κοινωνία, την ιστορία, δεν ξέρω τι, είναι αδύνατον, έτσι, αυτά τα πράγματα να τα διαγράψεις και να μιλάς μόνο για νόμους της φύσεως και ξέρω εγώ όλα αυτά τα νευρώνια και συνάψεις και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό θέλω να πω. Άρα λοιπόν αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς είναι αυτό. Έτσι, υπάρχει χώρος, υπάρχει τόπος, υπάρχει λόγος για να ασχολείται κανείς με τις αξίες σήμερα, για να ασχολείται με τη διάκριση ανάμεσα στο καλό και στο κακό, έτσι, ανάμεσα στο αγαθό και στο μη αγαθό, να ψάχνει να βρει αυτό το πράγμα, τον αγαθό βίο, ας πούμε. Έτσι, πώς θα το ορίσει, τι είναι ο αγαθός βίος. Έτσι, και ο Σωκράτης, επειδή τον ανέφερε και ο Πλάτωνας. Εκεί λοιπόν σου λέω ότι γίνομαι πάλι πλατωνικός. Μα ότι, εκεί ο Πλάτωνας έβαλε τον ακρογωνιαίο λίθο και είπε ότι ο αγαθός βίος, ο ανθρώπινος βίος είναι ο κριτικός βίος, έτσι. Ο βίος που εξετάζει. Που εξετάζει. Γιατί ο ανεξέταστος βίος είναι μη ανθρώπινος βίος. Είναι μη ανθρώπινος. Τα ζώα, ας πούμε. Εντάξει, μια χαρά είναι τα ζώα, δεν είναι, αλλά εκεί δεν υπάρχει ο στοχαστικός αναδιπλασιασμός. Δηλαδή το ζώο δεν μπορεί να σκεφτεί τον εαυτό του, από ό,τι ξέρουμε μπορεί να, δεν ξέρω, σε μια επόμενη ζωή να γεννηθούμε γαϊδουράκια και να καταλάβουμε ότι και τα γαϊδουράκια, ας πούμε, ξέρω εγώ, στοχάζονται τον εαυτό τους. Ο Ναμούνο το προχωράει και λέει, δεν ξέρω αν μια γάτα λύνει δευτεροβάθμιες εξισώσεις. Δεν μπορεί, ενδεχομένως, αλλά λέω, αν υπάρχει με την σάρκωση και ξαναγυρίσουμε, όπως έλεγε ο Πυθαγόρας, άμα είσαι γαϊδούρι, ξέρω, σε αυτή τη ζωή, σε επόμενη ζωή δεν είσαι γαϊδούρι, είσαι γουρού και θα γεννηθείς γουρούνι. Αν είσαι λιοντάρι, θα γεννηθείς λιοντάρι. Αν είσαι σκουλίκι, θα γεννηθείς σκουλίκι. Και φαντάζομαι στην επόμενη ζωή, αν υπάρχει με την σάρκωση, ο δήμος των σκουλικιών θα είναι πολυπληθέστατος, γιατί οι περισσότεροι από τους σημερινούς ανθρώπους είναι παρόλα αυτά, σκουλίκια ή σκολικοειδείς. Για να επιστρέψουμε, γιατί εμένα με βασανίζει αυτό το ερώτημα, δεν έχω πιστεί τι είναι αυτό το τυχαίο, δηλαδή στο πώς, ας πούμε, γιατί, να σου πω, από ό,τι ξέρω, δεν έχω τα προσωπικά. Τι πάει να πει το τυχαίο? Το τυχαίο, να σου πω το εξής. Υπήρχε μια γιατί θέλω να πω, με συγχωρείς παιδιά, από τη σκοπιά, ας πούμε, του κόσμου, γιατί να είναι τυχαίο? Δηλαδή είναι κάτι το οποίο δεν μου βγαίνει. Μια στιγμή στην εξέλιξη του Homo erectus, ο οποίος προσπαθούσε να γίνει Homo sapiens, όπου το είδος αυτό απειλείτο με εξαφάνιση. Δηλαδή, όπως έπεσε ο μετεωρίτης, εξαφανίστηκαν οι δεινόσαυροι. Έτσι οι συνθήκες λοιπόν ήταν τέτοιες που η συνέχιση του είδους Homo erectus, το οποίο απέδωσε τον Homo sapiens κτλ, ήταν πάρα πολύ αμφίβολη. Δηλαδή, άρα λοιπόν εκεί ο άνθρωπος θα μπορούσε να μην είναι έλογο, να έχει εξαφανιστεί το είδος. Καλά, εντάξει, okay. Να έχει εξαφανιστεί λόγω διαφόρων αντικειμενικών. Αυτό μπορώ να το δεχτώ. Αλλά απ' την άλλη. Δεν έγινε γιατί ξέρω εγώ κάτι. Άλλο όμως θέλω να σου πω, ότι κάτι το οποίο δεν το αποκλείουν ούτε οι ίδιοι. Ότι να υπάρχει κάπου αλλού έλογη ζωή. Μα αυτό δεν μπορεί να το αποκλείσει. Λοιπόν, εκεί λοιπόν είναι το θέμα μου. Αυτό δεν μπορεί να το αποκλείσει. Κανείς δεν το αποκλείσει. Λοιπόν, άρα. Κανείς δεν το αποκλείει. Λοιπόν, και θυμάσαι προηγουμένως που μιλάγαμε για το διαστημόπλαιο που πάει στο βαθύ διάστημα φορτωμένο. Και κάποια στιγμή μπορεί με όλα αυτά τα τεκμήρια, την ανθρώπινη ζωή και που μετά που θα έχει πάψει να υπάρχει το ανθρώπινο είδος. Λοιπόν, εγώ το θέμα που θέτω... Άρα λοιπόν αυτό είναι η τυχαιότητα. Αυτό το τυχαίο μπορώ να το δεχτώ, αλλά δεν μου κόβει το νήμα της σκέψης μου, το οποίο είναι άλλο. Δηλαδή κάπου κάποια στιγμή
έτσι, σε τόσο μεγάλο, ας πούμε, σύμπαν που υπάρχει, ή τι είναι αυτό, πάντως είναι πολύ μεγάλο, αυτό μπορούμε να το πούμε με κάποια βεβαιότητα. Λοιπόν, σίγουρα κάτι τέτοιο μπορεί να αναπτυχθεί, ας πούμε. Δηλαδή είναι αναπτύξιμο. Μπορεί, ας πούμε, σε κάποιους από αυτούς τους εξωπλανήτες που έχουν βρει εκατοντάδες τώρα. Ας πούμε, μπορεί η εξέλιξη εκεί πέρα να οδηγήσει σε κάτι τέτοιο. Σε κάτι τέτοιο ή κάτι παρόμοιο ή κάτι το διαφορετικό ή κάτι το πιο εξελιγμένο ή κάτι το οτιδήποτε. Δεν μπορεί να τα αποκλείσει όλα αυτά. Λοιπόν, απλώς λοιπόν αναρωτιέμαι ότι όπου υπάρχει τέτοια περίπτωση, ενδεχομένως υπάρχει και αναγκαιότητα της ηθικής. Αν και όταν συμβεί κάτι τέτοιο. Σε κάποιο τέτοιο κόσμο, ο οποίος έχει τις συνθήκες αυτές που οδήγησαν στη δημιουργία της ζωής στη γη και στην εξέλιξη η οποία οδήγησε στη συνείδηση κτλ. Αν και εκεί είναι ωραία άσκηση αυτή που λέμε. Φτάσει, ας πούμε, στο ίδιο σημείο η εξέλιξη. Θα έχει προφανώς, θα έχει, έτσι. Λοιπόν, και αν το έλογο εκεί, δηλαδή τι είναι το έλογο, θα είναι το ίδιο η λογικότητα, ας πούμε, η στοχαστικότητα, θα είναι το ίδιο πράγμα που είναι εδώ. Δεν μπορούμε να φανταστούμε κάτι το διαφορετικό. Έτσι, και αυτό είναι που υποκάνω. Δηλαδή δεν μπορείς να σκεφτείς το ανθρώπινο, δηλαδή το λόγο αυτόν καθ' αυτόν, όχι μόνο τον ανθρώπινο λόγο, αλλά το λόγο αυτό καθ' αυτό. Δεν μπορείς να τον διανοηθείς διαφορετικά από ό,τι το γνωρίζουμε στην περίπτωση του ανθρώπου. Λοιπόν, εδώ όμως, αυτό είναι μια υπόθεση εργασίας. Είναι μια υπόθεση εργασίας με πολύ ζουμί. Είναι μια υπόθεση. Δηλαδή εκεί αρχίζω και γίνομαι λίγο πλατωνικός. Είναι μια υπόθεση εργασίας. Και εγώ αρχίζω να γίνομαι πλατωνικός όταν λέω άσε τους εξωπλανήτες, άσε τους εξωκόσμους, άσε την εξέλιξη. Είναι ένας τρόπος να το σκεφτούμε. Σε άλλα, κομμάτια του σύμπαντος, περιοχές του σύμπαντος κτλ. Και ας εστιαστούμε σε εμάς. Εφόσον είμαστε αυτοί που είμαστε σήμερα, η εξέλιξη εδώ έχει φτάσει. Απλώς με κάνει. Λοιπόν, ας το ψάξουμε με αναφορά στον εαυτό μας και αρχίζουμε λοιπόν να εξετάζουμε. Και αυτός είναι ο αγαθός βίος, ο βίος, ο εξετασμένος βίος, ο εξετάζον βίος. Και αυτός που αξίζει. Και αυτός που αξίζει είναι αυτός. Λοιπόν, και ας το κάνουμε όσο μπορούμε εδώ, με αναφορά λοιπόν στα πράγματα τα δικά μας, τα ανθρώπινα, τα σημερινά, τα παλιότερα, την ιστορία, τις ανθρώπινες πράξεις κτλ. Τώρα θέλω να πω, να κάτσω τώρα, ας πούμε, θυμάσαι τη συζήτηση που είχαμε στο χωριό με τον αδελφό μου, τον επιστήμονας κτλ. Να κάτσω να κοντράρω. Καλά, εντάξει, όχι. Να γίνεται μια συζήτηση η οποία τελικά, σου λέω, είναι ατέρμονη και δεν είναι συζήτηση γιατί έχει δύο διαφορετικές γλώσσες οι οποίες χρησιμοποιούν διαφορετικές έννοιες. Ακόμα και αν ακούγονται οι λέξεις ίδιες, εννοούμε διαφορετικά πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν λέω, ας κάνουμε εμείς τη δική μας δουλειά. Απλώς θα στο πάω κάπου. Και ας προσπαθήσουμε, διότι εγώ το πιστεύω αυτό, ας προσπαθήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε, τουλάχιστον να αφουγκραστούμε, να ακούσουμε από την πλευρά των επιστημόνων τι λένε και αυτοί οι άνθρωποι. Δεν πρέπει να είμαστε κλειστοί σε αυτό. Όχι, καθόλου. Και από εκεί πέρα να δούμε τι έχει περισσέψει σήμερα για μας ως έργο. Ανθρώπινο, στοχαστικό, έλογο, έργο, αυτό, τι μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν. Και εκεί νομίζω υπάρχουν τεράστια πράγματα που μπορούμε να κάνουμε, διότι δυστυχώς, ο λόγος βρίσκεται σε υποχώρηση. Και το άλογο, το παράλογο, το αντίλογο, δηλαδή η εχθρότητα, αυτή τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια τείνει να γίνει, έχει πάλι μεγάλη ορμή και μας απειλεί αυτή τη στιγμή, έτσι, και το ζούμε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο όπως μπορούμε, στην προσωπική μας ζωή ο καθένας, δηλαδή, τι μπορούμε, δεν μπορούμε και τίποτα και καλά, όπως το λέγαμε προχτές, ας πούμε, τι μπορούμε. Μπορούμε να μιλήσουμε, μπορούμε να πούμε, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα λόγια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη γλώσσα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το λόγο. Τίποτα άλλο δεν μπορούμε. Τώρα το ποιος θα το ακούσει αυτό, το ποιος θα το καταλάβει, το ποιος θα καταλάβει την αξία του, έτσι. Εκεί το αφήνουμε ανοιχτό.
και αποφασίζει ο Θεός. Ή η τύχη, δεν ξέρω τι. Κατάλαβες, μπορεί ο Θεός να είναι τύχη, ή η τύχη να είναι ο Θεός. Το τυχαίο να είναι το θείο, ας πούμε. Εντάξει. Τέλος πάντων, απλώς εμένα με κάνει να νιώθω κάτι, δηλαδή αν θα έδινα μία υπόσταση, αυτό έτσι το λέω με μεγάλη συγκίνηση, έτσι, αν θα έδινα μία υπόσταση ιερότητας στο ηθικό κομμάτι, στην ηθική διάσταση, είναι γιατί πάω πίσω σε αυτό που είπες, που το λέει και ο Κάντ, ας πούμε, ότι η ελογικότητα συμπεριλαμβάνει την ηθικότητα. Είτε πρόκειται για μια συμπαντική αρχή, είτε πρόκειται για κάτι που αφορά μόνο εμάς, έστω και τυχαία, ως τυχαία όντα. Αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό, ότι δηλαδή αυτό, ακόμα δηλαδή αν είναι και μόνο για μας εδώ, πάλι έχει μια ιερότητα. Βεβαιότητα. Και εκεί, ακόμα απολύτως, σύμφωνα απολύτως εκεί, αυτό. Δεν το νιώθεις και κάπως πλατωνικό αυτό? Μα είναι. Διότι ακόμα και η επιστήμη, λοιπόν, η επιστήμη που είναι αυτή η αντικειμενική, ξέρω εγώ, ποσοτική, εμπειρική περιγραφή κτλ. Και δεν έρχεται σε αντίθεση με την επιστήμη αυτό. Δεν έχει καθόλου. Να σου πω αυτό. Η επιστήμη για τον άνθρωπο είναι ένα καθήκον. Είναι ένα ηθικό καθήκον. Είναι ένα ηθικό καθήκον, βέβαια. Έτσι γνώρισε την επιστήμη ο άνθρωπος. Σωστά. Οφείλουμε να γνωρίζουμε. Έτσι, ο Κάντ το είπε σάπερε άουντε, δηλαδή τόλμα να γνωρίζεις. Αλλά ο Αριστοτέλης είπε ότι αυτός που γνωρίζει, αυτός που εξετάζει τα πράγματα, μελετάει τον κόσμο, προσπαθεί να κατανοήσει τις λειτουργίες αυτές. Και ότι αυτό είναι καλύτερος άνθρωπος. Καταλαβες. Και είναι και αυτός σκοπός. Μα εκεί έγκυται αυτό, θα σου έλεγα τώρα. Εκεί έγκυται η αξία της γνώσης, της επιστημονικής, της αληθινής, της αληθούς γνώσεως. Όχι το ότι την εξαργυρώνεις και αποκτάς κάποια ωφέλη. Δεν είναι κακό αυτό. Όχι. Να μην το δούμε πάλι έτσι. Διαζευκτικά. Όχι, είναι μια άλλη διάσταση της επιστήμης. Δεν έχει να κάνει. Άρα λοιπόν η γνώση, η αληθής γνώση, αλλά ίσως δεν ξεκινάει, είναι αυταξία. Αξίζει αυτή καθ' αυτή. Και στην επιλογή να την έχω ή να μην την έχω. Έτσι, το να την έχω ή να προσπαθήσω να την κατακτήσω, αυτό είναι ένα ηθικό καθήκον. Άρα λοιπόν και όσον αφορά την επιστήμη, έτσι, υπάρχει το υπόστρωμά της, το θεμέλιό της, είναι η ηθική. Και εκεί είχε δίκιο ο Χούσερ. Εκεί είχε δίκιο ο Χούσερ. Δηλαδή έλεγε, ας πούμε, ότι η φυσική σκοπιά του κόσμου, δηλαδή η επιστημονική των θετικών επιστημών κτλ., η ποσοτική, η πειραματική, περιγραφική προσέγγιση των πραγμάτων κτλ., είναι έρχεται στη δεύτερη μοίρα. Γιατί η προϋπόθεσή της είναι ακριβώς ένα υποκείμενο, λογικό υποκείμενο, έτσι, το οποίο στοχάζεται τον εαυτό του με ή χωρίς γνώση. Και επιλέγει δεοντολογικά Ακριβώς. τον εαυτό του με γνώση. Αυτή είναι η προϋπόθεση της επιστήμης. Δηλαδή την επιστήμη τη θέλω διότι χωρίς την ορθή γνώση. Έτσι. Τη θέλω διότι χωρίς αυτή την ορθή γνώση η ανθρώπινη ζωή έχει λιγότερη αξία. Είναι λιγότερο καλλιεργημένη, λιγότερο αναπτυγμένη, λιγότερο πολύτιμη. Έτσι. Και νομίζω ότι εκεί λοιπόν, δύο πράγματα μου στο μυαλό, ότι και ο Αριστοτέλης λέει ότι η φιλοσοφία ξεκινάει με την αναζήτηση. Το οποίο το θαυμάζει αυτό το πράγμα. Το θαυμάζει. Το θαυμάζει, ναι. Το θαυμάζει. Ωραίγεται του ιδέα. Ο άνθρωπος ωραίγεται, είναι μια όρεξη. Ακριβώς. Και αυτό το θαυμάζει. Αυτός ο θαυμασμός, μπροστά στη φύση. Και αυτός ο θαυμασμός είναι και αισθητικός θαυμασμός, είναι και επιστημονικός. Είναι περιέργεια επιστημονική, γιατί ο επιστήμονας... Στους αρχαίους ήταν πιο καθολικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή είχε και την επιστήμη, είχε και το ωραίο, είχε και το δέος, είχε όλο αυτό μαζί. Μα τότε δεν είχαν χωριστεί αυτό. Το οποίο δεν έχουν. Ασφαλώς. Αυτά χωρίστηκαν.
Προφανώς ήταν. Αλλά τότε ήταν καθολικό, αλλά κρατάει όμως την ουσία του αυτό το πράγμα, ούτως ή άλλως. Θαυμάζω, έχω περιέργεια να περιεργαστώ τον κόσμο. Δηλαδή, πάνω να τον αγγίξω, να τον ψάξω, να καταλάβω πώς δουλεύει και πώς εργάζεται. Ναι, νομίζω ότι εκεί καταλήξαμε ότι... Γι' αυτό σου λέει, υπάρχει ηθικές προϋποθέσεις. Δηλαδή, η προϋπόθεση της επιστήμης, έτσι, η προϋπόθεση της είναι ένα δέον. Είναι ένα δέον. Και ας πούμε, για να ξαναγυρίσουμε στον Πλάτωνα, όταν λέει, ας πούμε, όταν κοιτάς τον κόσμο, δεν βλέπεις μόνο νόμους. Αυτός σου έβλεπε νόμους μαθηματικούς, γιατί ήταν μαθηματικός. Ναι, εντάξει, ναι, στον Τίμιο. Βλέπεις το αγαθόν, βλέπεις το ωραίο, βλέπεις το ορθό και βλέπεις τα πράγματα να είναι όπως πρέπει να είναι. Ακριβώς. Έτσι. Άρα λοιπόν το αγαθόν το βλέπεις μέσα στη δομή και στην τάξη του κόσμου, η οποία κατά αυτόν είναι μαθηματική και και με τον τρόπο αυτό, ας πούμε, ενέπνευσε πολλούς αιώνες μετά τον Γαλιλαίο και όλους αυτούς, έτσι, να ψάξουν να μαθηματικοποιήσουν τους νόμους της φύσεως. Άρα αυτό που βλέπεις, έτσι, αυτό που θαυμάζεις, είναι το αγαθόν. Αυτό που λάμπει παντού. Αυτό που λάμπει παντού, βέβαια. Που ξέρεις, εκεί στην παρομοίωση του σπηλαίου, που λάμπει ο ήλιος, ο αληθινός, και μέσα είναι οι σκιές και η φωτιά και τα ψεύτικες, ας πούμε, ψεύτικα χρώματα και... Πράγμα το οποίο, ναι. Ο ήλιος αυτός είναι το αγαθόν, ας πούμε, έτσι. Δηλαδή, μέσα από τη μελέτη του κόσμου των πραγμάτων, γνωρίζεις το αγαθόν. Και αυτή η ιδέα του Πλάτωνα είναι πάρα πολύ σημαντική και δεν μπορεί να ξεφύγει κανείς από αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Και είναι αυτό. Τώρα θα σου πω κάτι που θα μας ρίξει απότομα και πολύ άγρια στη σημερινή πραγματικότητα. Υπάρχει ένας τύπος ο οποίος μιλάει στην ρωσική τηλεόραση κάθε βράδυ. Έχει το πρώτο πρόγραμμα, το ιδιοσιογραφικό που καλεί και είναι προσωπικός φίλος του Πούτιν, να πούμε, κτλ. Όταν δημιουργήθηκε όλη αυτή η ιστορία που ο Πούτιν είπε θέτουμε τα πυρηνικά μας όπλα σε ετοιμότητα κτλ. Την άλλη μέρα λοιπόν βγήκε αυτός ο τύπος και αν το δεις είναι ένας σαν μπαλαιστής ξυσμένο το κεφάλι, χοντρός, δηλαδή κάθε καρικατούρα που κατασκευάστηκε ποτέ για αυτούς τους αγριάνθρωπους οι οποίοι ήταν τα στηρίγματα του. Αυτό είναι ενδιαφέρον πάντως. Πρόσεξε τι είπε. Πρόσεξε τι είπε. Λέει, η Δύση προσπαθεί να καταστρέψει τη Ρωσία, αλλά ένας κόσμος μέσα στον οποίο δεν υπάρχει Ρωσία δεν αξίζει να υπάρχει ούτε και εκείνος. Πρόσεξε να δεις τι είπε. Αυτό είναι... Πρόσεξε να δεις τι είπε, καλά, τι ξεστόμησε. Ναι, αυτό είναι φοβερό. Και τον ακούγανε εκατομμύρια άνθρωποι μέσα στο δωμάτιο του σπίτι τους. Είπε λοιπόν ότι εμείς, επειδή θεωρούμε ότι η Δύση προσπαθεί να μας ακυρώσει, cancel όπως είπε και Πούτιν, να μας καταστρέψει. Εάν είναι να υποστεί αυτό το πράγμα η Ρωσία, τότε δεν αξίζει να υπάρχει ούτε ο κόσμος. Δηλαδή, θα χρησιμοποιήσουμε τα πυρηνικά μας, θα σας καταστρέψουμε, εάν εσείς προσπαθήσετε να αντικρούσετε αυτά. Δηλαδή, πρόκειται, το άκουσα και ανατρίχιασα αυτό το πράγμα. Το ανατρίχιασα και τι να σου πω, δηλαδή, αυτό που σου έλεγα προηγουμένως, δηλαδή, το οποίο είναι... Ο διωγμός του λόγου είναι το πιο παράλογο, το πιο απάνθρωπο, το πιο αντίλογο πράγμα, το πιο ανήθικο πράγμα το οποίο μπορεί κανείς να σκεφτεί. Επειδή εσύ, ας πούμε, πιστεύεις ότι κάποιοι σε απειλούν, θα καταστρέψεις τα πάντα, δηλαδή θα καταστρέψεις τη ζωή, τον κόσμο, την πραγματικότητα, γιατί το έχεις στα χέρια σου να το κάνεις. Μπορείς να το κάνεις αυτό. Το οποίο σε πληροφορώ είναι εξίσου θεολογικό με τα Ισλαμικά. Απόλυτα. Δηλαδή είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, και είναι εξίσου ανατριχιαστικό με αυτό που μου περιέγραφες με σχόλια. Δεν κοιτάς τον κόσμο και τη ζωή από μια ηθική σκοπιά.
αλλά μέσα από μια σκοπιά βασικά εργαλειακή. Τι με συμφέρει εμένα ως Ρωσία, ως Πούτιν, ως καθεστώς. Δεν με ενδιαφέρει ποιο καθεστώς είναι. Και άρα λοιπόν, οτιδήποτε άλλο υποτάσσεται στα συμφέροντα, όπως τα ορίζω εγώ τα δικά μου ή της Ρωσίας κτλ. Γιατί προφανώς πάντοτε αυτοί οι ηγέτες, δικτάτορες, ξέρω εγώ, απολυταρχικοί ηγεμόνες, πάντα ταυτίζουν τον εαυτό τους με τα συμφέροντα του έθνους, του λαού, του κόσμου. Λοιπόν, δεν με νοιάζει η γλώσσα που χρησιμοποιούν. Λοιπόν, αλλά εκεί, σε αυτή τη ρίση, την οποία τόλμησε αυτός να ξεστομίσει, αν δεν υπάρχει Ρωσία, δεν αξίζει να υπάρχει ούτε και ο κόσμος. Είπε αυτό το πράγμα. Εκεί είναι το άκρον άωτον της ανηθικότητας, της απανθρωπιάς. Ναι, βέβαια. Μπορεί να μην το εννοείς, δεν ξέρω τι. Μπορεί να δεν έχει σημασία. Είναι ρητορική φούσκα. Δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει ότι υπόθηκε. Με ενδιαφέρει ότι ακούστηκε. Με ενδιαφέρει ότι αυτό το πράγμα μπήκε στα σπίτια των ανθρώπων. Εξτομίστηκε. Και τους διαμόρφωσε τον τρόπο που σκέφτονται. Αυτό το πράγμα διαπλάθη συνειδήσεις. Τρόπο του σκέπτεστε. Και κάνω το συνδέω με αυτό που λέγαμε προημερών με την όπερα που πέφτουν όλοι στη φωτιά για να καούν. Με το τυχοβάσιμο του Μουσόρσκι. Μα είναι αυτό το πράγμα. Είναι αυτό το πράγμα, ότι πέφτουμε στη φωτιά για να καούμε και θα καείτε κι εσείς. Δηλαδή όλοι μαζί θα καούμε. Αυτοί κάψαν τον εαυτό τους μόνο, αλλά αυτοί μπορούν να κάψουν στην ουσία είναι και εγώ είμαστε όλοι. Και εγώ είμαστε όλοι. Και εγώ είμαστε όλοι.